Ανούλα, ας μας να λέει όλα είναι εντάξει. Άντε, σε έχει πρίξει κι αυτή. Από εδώ θα φάνε. Δεν μπορείς να αγωνισμός. Τώρα είμαστε γεμάτια τώρα. Περίοδο κρίσης. Ακούς τι μου λέει, ήσουν πολύ άδικος με λέει. Ήσουν πολύ άδικος. Αυτό το κόστησε 33 ευρώ το κόστησε και σε ένα 30 είναι δυνατό. Σας βρήκαμε πολικό καιρό. Δεν μπορώ το κινητό μου να αυτή πήγε από εκεί. Πρόκειται τώρα που έρχεται από εκεί. Γιατί ήρθε από εκεί. Ο Σοκερίδης πήρε το χειροκρότημα η Βούλα τίποτα. Χειροκροτήστε τη Βούλα ρε. Χειροκροτήστε τη Βούλα. Άντε πάει. Θα το φάει το άγχος όχι. Καλώς σας βρήκα, τώρα δεν σας Έλα κάτι δίπλα μάλλον. Γιώργο! Τελικά ήρθαν όλοι. Γιώργο! Άλλος κομπιναδόρος. Φαρμακοβιομηχανίες. Βίκτορα! Δώσε διεύθυνση. Δώσε διεύθυνση. Για τηλέφωνα. Καμιά γήπεδο θέλει. Θα κάνεις αυτό εδώ. Όχι, έχει πιάτα. Πάντα έχει τα καλύτερα μηχανήματα. Τα καλύτερα, πάντα. Αυτό σίγουρα θα είναι... Μου είχε πει τότε να πάρω το Ακάι, θυμάμαι. Λέω τι να πάρω, το Ακάι λέει να πάρεις. Και ακόμη το έχω το Ακάι. Τι κάνε βροχή, Αντώνη, καλά που τα έβαλε. Βούλα, είχε και άστρα. Δεν τα πούμε. Ποιος και άστρα. Ο γίγαντας έγινε αντιπασπιστής, πώς το λέω. Άλλο πανεπιστήμιο. Α, έτσι λες τώρα για τους Ολκερίδη. Ακούς τι λέει, για σένα λέει. Δεν έχει εξεμήθεια, δεν έχει τίποτα. Αυτά είναι πλαϊνά. Άντων, ρώτα το τι ομάδα είναι. Τι θα είναι ρε σπουδαία κλείστα είναι. Το όνομα, τι θα είναι. Κλάρα είναι τα κόρη μου, δεν αλλάζει με τίποτα. Εγώ δεν το έχω δει. Πού να το δω. Εγώ δεν το έχω δει. Έλα ρε γυναίκα εδώ πέρα ρε. Ήρθαμε με τα ξαδέρφια μου ρε. Πότε πάμε να φατώ. Καλά που πήρα γυναίκα. Ναι, ναι. Μύρο,
Ακόμη κρέας δεν έχω αγοράσει. 20 χρόνια παντρεμένος, κατσίκια, αρνιά έρχονται από εκεί. Και τυρί. Άδεια. Τυρί, φρούτα. Άρε, πουλάμε τις πλάτες. Και μύθια. Όλους το ζευγάρι. Μια χαρά είναι. Οικονομία κάνει. Θέλει άστος αδερφό μου να τη με μία λέξη Αντώνη, ο υποψήφιος βουλευτής. Τώρα μόλις βγει το μπάνι καλό, μια κατσαρόλα σαρμαδάκια να φας μπούλα. Και ήρθα μέσα στο σπίτι και κάποιες δουλειές όλες. Λέω και του ξαναλέω και του ξαναλέω. Γιώργο! Μας το επαναλαμβάνει, το επαναλαμβάνει. Μπάρε! Θα τη φέρει πρώτα σε μένα, τη δω. Ξέρω τελευταία στιγμή τώρα, σήμερα άντε και δεν μου αφήσετε κάτι. Αλλά επειδή σας μάθετε σαν τυχόν πολυποθεί να τον κοιτήσετε όχι. Είπε κάτι και όμως λέω, α, είμαι φίλες έτσι. Τους καλύτερους χορευτές ποντιακών. Τον Αντώνη και τον Σπύρο και από τη νεότερη γενιά τον Χριστόφορο. Όπως είμαι γέρο. Κάνεις ένα και εμένα είναι ο Γιάννης είναι. Όπως πάω εγώ πάει και ο Γιάννης. Ξέρω ότι περιμένατε άλλο λόγο εσείς, αλλά θα έρθει και εσύ. Ας ωραία και το ποντιακά τώρα έβαλε.